Όπως είπαμε για το έδαφος, έχουμε πολλές και διαφορετικές δυνατότητες. Πάμε να τις δούμε μία-μία. Πάμε τώρα να δούμε πώς δημιουργούμε τρίγωνα έχοντας τα σημεία στο αρχείο μας. Είμαστε στο layout, από εδώ βάλαμε τα σημεία, εισάγαμε τα σημεία, από εδώ θα δημιουργήσουμε το νέο έδαφος. Ας το ονομάσουμε DTM. Ok. Να το νέο μας έδαφος. Από εδώ αν θέλουμε προσθέτουμε, διαγράφουμε εδάφη. Εδώ πέρα έχουμε τώρα μόνο ένα. Έχουμε διάφορες επιλογές μόνο για σημεία, break lines, αρχείο, boundary. Εγώ συνήθως το αφήνω εδώ πέρα στο points και break lines. Επιλέγουμε τα σημεία μας. Μπορούμε να διαλέξουμε ένα τμήμα ή όλο μαζί. Τα επιλέγω όλα. Έχουμε επιλέξει το triangles. Αν θέλουμε ταυτόχρονα και ισοϊψείς, τις ρυθμίζουμε από εδώ. Από εδώ ρυθμίζουμε το χρώμα τους, ρυθμίζουμε την μεταξύ τους απόσταση. Εγώ τώρα δεν θα κάνω ισοϊψείς, γιατί δεν μου αρέσουν κιόλας πολύ από το πλατεία. Δεν τις κάνει καθόλου smooth και τις βγάζω από άλλο πρόγραμμα. Λοιπόν, πατώντας εδώ το apply, θα μας κάνει τα τρίγωνα. Αυτά εδώ τα τρίγωνα δεν τα θέλουμε συνήθως και θέλουμε να τα σβήσουμε. Έχω ετοιμάσει μια polyline, μια περιβάλλουσα εδώ πέρα, οπότε την παίρνω και την αντιγράφω εδώ και θα δούμε πώς θα μας τα κόψει αυτόματα τα τρίγωνα μέσα σε αυτήν εδώ την περιβάλλουσα. Ξαναπηγαίνουμε στο terrain, επιλέγουμε από εδώ boundary συν αυτό εδώ, αφήνουμε τα τρίγωνα, θέλουμε να μας κάνει την περιβάλλουσα αυτήν εξωτερική. Πατώντας λοιπόν apply, μας κόβει τα τρίγωνα και μας αφήνει μόνο τα τρίγωνα που ήταν εντός της polyline. Ανά πάσα στιγμή αυτό μπορούμε και να το ακυρώσουμε, δεν θα το δούμε τώρα. Αυτό είναι λοιπόν έχοντας τα σημεία χωρίς γάκ. Αν είχαμε γάκ θα μας τις έκανε ok. Αν είχαμε επιλέξει κατά την εισαγωγή εδάφους ή αν βάζαμε εμείς, αν δημιουργούσαμε polyline με τις γάκ, θα μας είχε κάνει σωστά τα τρίγωνα, θα μας τα είχε κλείσει εκεί που θέλουμε. Εδώ βλέπουμε τώρα ότι υπάρχουν κάποια τρίγωνα τα οποία δεν είναι έτσι τα σωστά. Οπότε εδώ αυτό τώρα είναι έδαφος του πλατεία. Δεν είναι όπως είδαμε στην πρώτη περίπτωση από το Google και δεν είναι με τα 3D Face όταν μας τα δίνουν έτοιμα.